Γεια σας παιδιά. Σήμερα κάνω ένα βίντεο που δεν θα ήθελα με την καμία να το κάνω, σας το ορκίζομαι. Αλλά δυστυχώς έφτασε η ώρα να το κάνω. Αυτή τη στιγμή τραβάω από το τάμπλετ, όπως έχετε δει και από τον τίτλο του βίντεο. Αυτό είναι το τελευταίο βίντεο που βλέπετε από το τάμπλετ. Βέβαια δεν πίστευα ρε φίλε ότι κάποτε θα έφτανε αυτή τη στιγμή ρε φίλε για να κάνω αυτό το βίντεο και να λέω ότι από εκεί που ξεκίνησα, ας πούμε, τώρα να κάνω το βίντεο που θα τελειώσει ουσιαστικά η συσκευή που με έφτασε σε αυτό το σημείο. Όλα ξεκίνησαν εδώ από το tablet που βλέπετε αυτή τη στιγμή αυτό εδώ το βίντεο. Όλα ξεκίνησαν από εδώ παιδιά. Φίλε, έφυγε και 2% μπαταρία μόλις τώρα. Ναι, καταλαβαίνετε πόσο σκατά πάει. Όπα μου λέει περιμένετε, δεν ξέρω τι γίνεται. Σκατά. Πάντως θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για όλα όσα μου προσφέρατε κι εσείς που ενδιαφερθήκατε να δείτε όλα αυτά τα βίντεο που έκανα. Που έκανα με την Granny. Άρχισα και έκανα Granny. Που έκανα το βίντεο με τα αυτοκίνητα. Που έκανα το βίντεο με το ποδοσφαιράκι που ήταν σαν FC Mobile. Με όλα τα random games που έκανα, με τα McDonald's, με το Stumbling Guys που τράβαγα την οθόνη από το PC. Να εδώ. Και τώρα κρίμα, έφτασε η ώρα που δυστυχώς θα το αποχωριστούμε. Αυτή είναι η τελευταία φορά, μόλις κλείσει από μπαταρία αυτή τη φορά δεν θα μπορέσει να ξανανοίξει. Το πήγα, μου το φόρτισαν μια τελευταία φορά εξωτερικά, επειδή μου έχει βγάλει τη θύρα φόρτισης. Να, εδώ το καλώδιο δεν μπαίνει, μου την έχει βγάλει τη θύρα φόρτισης. Οπότε μου το φόρτισε μια φορά εξωτερικά από την μπαταρία και τώρα δεν μπορώ να το ξαναφορτίσω εγώ. Και τώρα παιδιά δυστυχώς έφτασε και αυτή η ώρα, τι να κάνουμε, που θα πρέπει δυστυχώς να το αποχωριστούμε για όλα αυτά που μας χάρισε. Θέλω παρόλα αυτά κάτω από αυτό το βίντεο να γράψετε, σας παρακαλώ, γράψτε ένα ευχαριστώ για το tablet παιδιά, σας παρακαλώ. Ένα ευχαριστώ για το tablet, για όλα αυτά που μας πρόσφερε όλα αυτά τα χρόνια, που μας βοήθησε να φτάσουμε μέχρι αυτό το σημείο. Πραγματικά ευχαριστώ παιδιά, είστε καλύτεροι. Πάμε να κάνουμε τώρα μερικά clips, να τραβήξουμε μερικά clips με το X-Recorder. Αυτή είναι εδώ πέρα την μπάλα που δεν βλέπετε αυτή τη στιγμή, αλλά πάμε τώρα να σας τη δείξω, μισό λεπτάκι. Να ορίστε παιδιά η κλασική μας μπαλίτσα. Αυτό που ήθελα να πω, αλλά δυστυχώς δεν το έπιασε η κάμερα, είναι ότι θα ήθελα να οδηγήσω 3 αμάξια, όπου αυτά με κουβάλισαν. Πριν από 2 χρόνια που έκανα κάθε μέρα βίντεο και από αυτά ξεκίνησα το κανάλι, τα αμάξια αυτό. Πρώτο είναι αυτό εδώ και δεύτερο που θέλω να οδηγήσω full για μια τελευταία φορά. Νομίζω καταλάβατε ποιο είναι. Θέλω να πετύχω το χρόνο. Ορίστε. Φυσικά και θα του τα κουμπώσουμε τώρα όλα, άμα δεν τα έχω όλα τερματισμένα. Ελπίζω αυτό να πάει καλά παιδιά. Έλα πάμε, μπορείς να γκαζώσεις, μπορείς, έχεις άλογα, πάμε αμαξάκι μου. Δεν μας νοιάζει τώρα η βενζίνη παιδιά. Τελευταία φορά είναι έτσι κι αλλιώς. Τελευταία. Θέλω να πάει καλά. Όχι ρε μπρο. Γιατί χάλασε έτσι τώρα ρε μπρο. Και μας χάλασε και το αμάξι. Δεν πειράζει. Πάμε να το ψιλοδιορθώσουμε, αν και τώρα παιδιά, εντάξει, χάλασε, πήγε fail, αλλά τέλος πάντων. Αν προλάβω μετά θα το ξανακάνω.
Ωραία, μια στροφάρα που πήρα ρε, μια καλή στροφάρα. Εντάξει, εδώ παιδιά το διορθώσαμε, εδώ εντάξει φτάσαμε την ταχύτητα που είχαμε πριν, εντάξει, οπότε καλό. Λοιπόν, και κάπου εδώ, δυστυχώς παιδιά, το λέω, κάπου εδώ δυστυχώς αφήνουμε το αμαξάκι μας για μια τελευταία φορά. Το αφήνουμε εδώ. Και ήρθε η ώρα να πάρουμε το αμάξι της καρδιάς μας από αυτήν εδώ τη Lamborghini που έπαιζα όλη μέρα, είχα κατακάψει το παιχνίδι και λέω θέλω να πάρω αυτήν εδώ πέρα τη Lamborghini. Τι θέλω, αυτήν εδώ και λέω θα παίξω, θα το κάψω το game και θα πάρω αυτό εδώ το αμάξι επειδή μ' άρεσε. Και φυσικά αυτό μας κουβάλισε, με αυτό έχουμε κάνει πάρα πολλά χιλιόμετρα, με αυτό έχουμε κάνει πάρα πολλά challenges, με αυτό έχουμε κάνει πόσα drift, αγώνες, πάρα πολλά. Και πάμε φυσικά να το κάνουμε κόκκινο έτσι όπως ήταν στην αρχή καφέ το χρώμα της. Ήταν κάπως καφέ το χρώμα της, κάπως έτσι αλλά σε καφέ. Αλλά φυσικά πάμε να την κάνουμε κόκκινη, έτσι όπως ακριβώς την αγοράσαμε, που την κάναμε πριν από 2 χρόνια εμείς κόκκινη. Πάμε παιδιά εδώ, κάνουμε select και πάμε πίσω. Φυσικά αυτό το βίντεο αφιερωμένο και δεν το κάνω edit, αυτό φυσικά και δεν πρόκειται να το κάνω edit, επειδή θέλω να ξαναζήσω λίγο όπως έκανα πριν από 2 χρόνια που δεν ήξερα να κάνω μοντάζ. Πάμε να μαρσάρουμε για μια τελευταία φορά. Ωραία παιδιά, και τώρα πάμε να ξεκινήσουμε. Ανάβουμε φώτα. Πάμε! Πάμε παιδιά, πάμε, τώρα τρέχουμε. Και τώρα πάμε, το πατάμε εδώ, τέρμα, να αποφύγουμε αυτόν εδώ. 100% moment save ήταν αυτό. Όχι, μην τρακάρεις. Αριστερά. Εντάξει, το κάναμε και το fail driftάκι στο τέλος. Χάλασε λίγο το αμάξι, εμείς λίγο το στουκάραμε, δεν πειράζει. Και παιδιά, εντάξει, αυτή ήταν η τελευταία φορά που γκάζωσα με αυτό το αμάξι. Αλλά δεν με βοήθησε... μισό λεπτάκι παιδιά. Δεν με βοήθησε μόνο η Mercedes αυτή που οδηγήσαμε πριν. Φυσικά με βοήθησε και η διπλανή της η BMW παιδιά, που την αγοράσαμε σε ένα πολύ ωραίο μπλε χρώμα. Σε αυτό εδώ το χρώμα την αγοράσαμε ακριβώς. Και πάμε να την μαξάρουμε, επειδή νομίζω την είχα κάνει λίγο
Κάτι νομίζω ότι είχα πει. Ναι, το μαξάρουμε εδώ, παιδιά. Εδώ τα μαξάρουμε όλα. Έλα. Πάμε, παιδιά, πάμε. Μισό, όχι εδώ. Στο map, να δω που είμαστε στο map. Ωραία, πώς έκανε spawn εκεί πέρα το map. Πάμε, παιδιά. Επειδή και αυτό το αμάξι, παιδιά, μας βοήθησε να κάνουμε πολλά achievements, και αυτό και η Mercedes, για να καταφέρουμε να πάρουμε τη Lamborghini. Από ό,τι αυτά τα δύο αμάξια με βοήθησαν να πάρω τη Lamborghini, κυρίως αυτά τα τρία ήταν που με κουβάλισαν. Πού πάω, ρε παιδιά, πού πάω μέσα στον δρόμο. Ωραία, παιδιά, εγώ το game το αφήνω κάπου εδώ. Με αυτή την εικόνα κλείνω το game, το συγκεκριμένο. Και πάμε στο άλλο game, παιδιά, σε αυτό εδώ το game. Θέλω να πω ότι έχουμε να παίξουμε δύο σημαντικά match. Το ένα είναι το τελευταίο match για την Premier League. Και το τελευταίο είναι ο τελικός του Champions League. Και επειδή η Champions League έχουμε πάρει πολλά, έχω πάει τελικό με τη Manchester City. Πάμε τώρα για το career, να τερματίσουμε εδώ, να πάρουμε το πρωτάθλημα. Εδώ με τη Manchester United. Εδώ εντάξει είμαστε πρώτοι, χάσουμε και κερδίσουμε το πρωτάθλημα, το έχουμε πάρει, παίζουμε με την Arsenal. Λοιπόν, φυσικά και θα βάλω να παίξω με την OG φανέλα μου. Λοιπόν, Arsenal, συγγνώμη, αλλά τελευταία φορά είναι. Τώρα παίζουμε αυτή, να είμαι και εγώ εδώ. Ξέρω, με έχει βάλει έτσι, επειδή με έχει αντικαταστήσει. Επειδή με έχει αντικαταστήσει με τον Ντόι που τον έφερα από τον Ολυμπιακό και τέτοια. Μισό, να δω κάτι. What? Δεν ξέρω τι φάση έχουν μπερδευτεί αυτοί οι δύο χαρακτήρες. Και όπως βλέπετε, παιδιά, έχουμε τον Μέση στη Manchester United. Παιδιά, πάμε καλά. Ο Μέση στη United, ρε φίλε. Λοιπόν, και θα παίξω. Θα με βάλω για αυτό το match επίθεση, αν και παίζω αμυντικός. Θα με βάλω για αυτό το match επίθεση. Ναι, εσύ το ξέρω ότι δεν παίζει εδώ πέρα. Αυτός εδώ. Τι να κάνουμε. Και πάμε. Ελπίζω να κρατήσει το tablet και για τα δύο match. Φυσικά και δεν θα σας τα δείξω όλα, επειδή δεν ενδιαφέρεστε και τόσο πολύ πλέον. Μιας και είναι η τελευταία φορά και από εδώ πέρα χάνουμε όλο το movement. Εν τω μεταξύ θέλω να πω ότι έχει κάνει update το παιχνίδι και για κάποιο λόγο δεν μου το δείχνει από το tablet. Πάμε να παίξουμε για μια τελευταία φορά. Όπα, κάτσε. Νιώθω ότι είναι πολύ κοντά η κάμερα. Όχι, είναι μια χαρά. Μέση, όχι ρε φίλε, την τζίμπησε τελευταία στιγμή. Χάβερτς, δεν θα περάσεις. Δεν περνάς, Χάβερτς. Γιατί ο Λένο είναι στη United? Τι
Τι σκατά γίνεται. Είναι offside. Ρε, είναι offside. Ρεφ, είναι offside. Είναι offside ρε. Α, καλά, εντάξει, ό,τι να είναι, είναι offside. Καλά, εντάξει. Έλα τώρα. Βαντεκέρμπους, πώς λέγεται αυτός. Έχω την μπάλα, Νάσος. Τι τον έκανα. Το σουτ, όχι ρε φίλε, και του έκανα εκεί τρίπλα, του πέρασε σακούλα, του έκανα τα πάντα, εκεί τα πάθε όλα. Ρονάλντο, έχω και τον Ρονάλντο. Παιδιά, έχει μπαγκάρει το παιχνίδι. Όχι, ναι, έχω και τον Ρονάλντο, ναι, ξέχασα. Ξέχασα ότι έχω και τον Ρονάλντο, επειδή τον έχω και στο κινητό, γι' αυτό. Πάμε, παιδιά. Ρονάλντο στον Βαντεκέρμπους. Θα κάνει τις... για μένα... τι τον έκανα! Πέναλτι! Και είναι πέναλτι! Για μας είναι πέναλτι, νομίζω. Ναι, έχει δώσει... Ποιος Άλεξ, ρε μπρο, ποιος Άλεξ. Εγώ το κάνω το τέτοιο. Μπρο, εγώ έχω το 45. Τέλος πάντων, χαίστηκα. Εδώ εκτελεί. Γκολ! Γκολ, παιδιά! Λογικά αυτό θα είναι και το τελευταίο μας γκολ. Εδώ στην Premier League. Πάμε ρε φίλε, let's go. Κοιτάξτε εδώ. Δείτε εδώ smooth free kick που έκανα, παιδιά. Πω φίλε, νόμιζα ότι θα το στείλω ψηλά, αλλά το στείλα στο κέντρο. Πάμε ρε φίλε. Σάκα, εκτελεί. Out. Ουφ, πάλι καλά. Δεν πήγε και πολύ out. Οριακά τη γλιτώσαμε. Επίσης, παιδιά, γιατί έχω έναν που λέγεται Μυριζόγεβιτς και είναι Έλληνας. Τι φάση ρε μπρο. Λένο. Μέσα για τον Ντέιβις. Βαντεκέρμπους. Τούνσνεντ. Χαίστηκα πως λέγεται. Ρονάλντο. Έχασε. Βαντεκέρμπους. Όχι. Ντάζις. Βαντεκέρμπους. Για τον CR7. Κάνε και μια τρίπλα μου ρε Ρονάλντο. Να πούμε. Ρονάλντο περνάει. Ρονάλντο είναι γρήγορος. Περνάει Ρονάλντο. Κάνει την πάσα και για τον Νάσο. Νάσος θα κάνει στρατή για το Μέση. Όχι ρε Μέση. Έλα ρε Μέση. Ήτανε πολύ καλή ευκαιρία. Αλλά ο Ράια είναι εκεί πέρα για να σταματήσει το σουτ του Λιονέλ Μέση. Βαντεκέρμπους. Δίνει για τον Σάκα. Σάκα για τον Χάβερτς. Πάει να τον κόψει ο Τσίμς. Την πατάει. Ντέιβις. Πάει να τον κόψει. Ντάβις πώς λέγεται. Πάλι καλά μπρόρια. Κάτι γλίτωσα. Please, όχι τώρα. Όχι ρε φίλε πριν το ημίχρονο. Όχι πριν το ημίχρονο ρε φίλε. Τι φάση με την Arsenal. Γιατί είναι τόσο καλή ρε φίλε. Μην είπες ότι έχω ανεβάσει τη δυσκολία. Έλα ρε μπρο. Ημίχρονο παιδιά 2-1. Εντάξει. Και να χάσουμε δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Πάμε, ξεκινάμε. Δίνω στον Μέση. Μέση, όχι ρε Μέση. Δώσε μια σωστή πάσα. Μου φαίνεται έχω ανεβάσει τέρμα δύσκολο το επίπεδο και δεν το θυμάμαι. Ρε μπρο. Πώς το βλέπεις, θα με τραβήξει κι άλλο από τη φανέλα. Ζένσκι. Δεν ξέρω ποιος ήταν αυτός και εκεί, αλλά με έκοψε. Όντεγκαρντ. Αλέξ ελέγχει. Θα δίνει για τον Ζελένσκι, έτσι θα τον λέω. Ζελένσκι θα τον λέω. Μυριβόγεβιτς. Να δίνει για τον Νάσο. Όχι, δεν πέρασε. Έλα ρε Μυριβόγεβιτς. Δώσε σωστή πά. Έλα ρε Μαρτινέλη. Δεν μπορείς να κάνεις και εσύ λίγο, κοίτα. Τον πουλημένο να πούμε. Ζελένσκι. Τον κόβει. Ο Ζελένσκι δίνει για τον Μέση. Ο Μέση. Ρεφ! Δώσε φάουλ, ρεφ! Καλά, ο ρεφ μπροστά είναι και δεν δίνει τίποτα. Έλα ρε ρεφ, δώσε τώρα κάτι. Έλεος. Σάκα. Προσπαθεί να τον κόψει. Εκεί Όντεγκαρντ. Μέση. Ο Μέση πάει να περάσει τον White. Δεν τα καταφέρνει. Μυριβόγεβιτς. Ούτε αυτός τα καταφέρνει. Ζελένσκι.
Να δίνει για τον Μέση που δεν μπόρεσε. Άλεξ πάει να κόψει τον Χάβερτς. Ντέιβις, τον Γκόβι. Κόκκινη κάρτα, απίστευτο. Χάβερτς άμα το βάλει από εκεί ρε φίλε. Λένο, πάρει καλά μπλοκάρι. Ο Λένο έπαιζε παλιότερα για την Arsenal, έτσι νομίζω. Μέση. Ναι ρε μπρο, έχω ανεβάσει τη δυσκολία. Δεν γίνεται να είναι τόσο καλό το AI. Μέση, Μέση. Όχι ρε μπρο, όχι ρε μπρο. Πού είναι ο Ρονάλντο? Πού είναι ο Ρονάλντο? Ρονάλντο ανέβα. Ζελένσκι. Ζελένσκι. Έλα ρε μπρο, με τσάπησε. Ρε μπρο, με τσάπησε. Αυτό είναι και κάρτα. Μου μπήξε το γόνατό του μες στην κοιλιά μου μπήξε. Δηλαδή έλεος. Καλά εντάξει. Δεν γίνεται αυτό. Βγες Λένο. Άμα γινόταν τώρα αυτό και έτρωγα γκολ έτσι. Λένο εκεί. Είμαστε στο 85. Γρήγορα, έτσι να βάλουμε ένα γκολάκι γοήτρου, μια ισοπαλία γοήτρου. Μυριβόγεβιτς για τον Μέση. Ποιος είναι μπροστά? Μυριβόγεβιτς, τρέχα Μυριβόγεβιτς. Όχι ρε μπρο. Ναι, τέλος. Ναι, το κερδίσαμε, πήραμε το πρωτάθλημα και ας χάσαμε. Ναι ρε μπρο, ναι. Let's go ρε μπρο. Πάμε ρε φίλε, το πήραμε. Τελικά σας έδειξα όλο το μάτς. Και χρυσό παπούτσι πήρα εγώ. Βγήκα goal scorer. Και παίρνουμε παιδιά το πρωτάθλημα και επίσημα. Πήραμε το πρωτάθλημα και μπάγκερ και έχουμε κάνει. Έχουμε πάρει την Premier League το super κύπελο και το κύπελο Αγγλίας. Έχω 20.000 τέτοια. Μπρο, κοιτάξτε λίγο πόσα έχω. Πρώτη φορά έχω τόσα πολλά τέτοια. Και πάμε να παίξουμε και τον τελικό του Champions League. Φυσικά εναντίον της Manchester City. Έχουμε κάνει εδώ, έχουμε πάρει το πρωτάθλημα, έχουμε πάρει το κύπελο, έχουμε πάρει το... Εδώ είναι το Champions Cup που θα κληρονόμασταν θεωρητικά και εδώ πέρα κάνουμε καριέρα, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Στο career εδώ πέρα. Να δω λίγο. Ναι μπρο. Όπα, όχι, όπα. Α, είναι και, έχω πάει και στο Super Cup τελικό. Ναι, έχω πάει και English Super Cup τελικό με τη Manchester City, αλλά... Ρε μπρο. Όπα, English Super Cup είναι αυτό. Όπα, μισό, περίμενε. Championship, final. Ναι, με τη Manchester City. Τελικό Champions League θέλω να πάω ρε παιχνίδι, δηλαδή έλεος. Είμαστε official εδώ πέρα. Ονάνα. Και πάμε για το match. Let's go, φύγαμε. Και οι δύο ομάδες βγαίνουν στον αγωνιστικό. Όπα, ξέχασα να κάνω κάτι. Και τώρα official μπορούμε να ξεκινήσουμε. Τοργού. Χόιλουντ έφυγε. Πασάρι για τον Νάσο. Νάσος θα κάνει το σουτ. Όχι ρε φίλε, η μπάλα out. Παραλίγο να ανοίξουμε το σκορ. Στο δεύτερο μόλις λεπτό της αναμέτρησης. Χόιλουντ έκοψε. Ο Φόντεν ποιος ήταν εκεί? Δεν είδα. Ο Ρόντρι ποιος ήταν εκεί? Νάσος. Θα κάνει την τρίπλα. Τι τον έκανε εκεί πέρα όμως. Ουγκάρντε για τον Χόιλουντ. Όχι. Μπλοκάρει ο Κόνζαρ. Πώς λέγεται αυτός εκεί? Νάσος. Ναι ρε φίλε.
το πρώτο γκολ. Πάμε ρε φίλε για το τελικό του Champions League. Let's go. Όλοι ρίξτε ένα like και ένα subscribe. Όλοι ρε παιδιά, επειδή στο edit προφανώς δεν θα το βάλω, επειδή θα κάνω edit μόνο για να ενώσω το προηγούμενο κομμάτι που μιλούσα. Ναι ρε παιδιά, πάμε, let's go. Νασός πάει να μπει στον Γκονζάλες να δώσει την μπάσα στον Γκαρνάτσο. Γκαρνάτσο, Ουγκάρντε, Χόιλουντ έχει φύγει. Ω, τι έκανε εκεί. Πασάρι για τον Νάσο. Όχι, δεν ήταν καλή επιλογή. Νάσος. Γκολάρα. Τι γκολάρα ήταν αυτή. Τι γκολάρα μπήκε εκεί πέρα. Τι τον έκανα, τον ξεφτύλισα. Του τελείωσα την καριέρα, μπρο. Τσεκάρτε τι του έκανα. Όπο φίλε, του τελείωσα τον κόσμο. Πάμε ρε μπρο, let's go ρε μπρο. Όπα, Χάλαντ. Μπράβο ρε άλλο, κόκκινη κάρτα, αλλά let's go, πάμε ρε φίλε. Ούτε Χάλαντ, ούτε σε Χάλαντ, κανένας δεν θα μας βάλει γκολ σήμερα. Χάλαντ εκτελεί, out. Πάμε. Δεύτερη κίτρινη που παίρνουμε στο μάτσο, έχουμε πάρει 3 κίτρινες. Έχουμε πάρει 2 κίτρινες και 1 κόκκινη. Πάλι και εκτελεί ο Χάλαντ, πάλι out. Μπρο, τι έχασα μόλις τώρα. Μπρο, τι έχασα. Μέχρι και το NPC πιάει το κεφάλι του, σοβαρά. Ναι ρε ο Νάνα, επεμβασάρα που έκανες. Μπράβο ρε γίγαντα ο Νάνα. Μπράβο ρε, πάμε. Λοιπόν, παίζουνε με 3 πίσω, κακό αυτό. Χόιλουντ. Κακή πάσα. Δεν πέρασε. Να φύγω μπροστά. Όχι, μην πεις ότι θα μου δώσει τώρα κόκκινη. Πάλι καλά κίτρινη μπρο. Μπράβο ρε ο Νάνα, δεύτερη φορά που με σώζει. Τρίτη, τέταρτη πια είναι ρε φίλε. Μπράβο ρε γίγαντα, πάμε ξανά. Τι γκολάρα έβαλα. Μπρο, τι γκολάρα έβαλα. Χάτρικ στο τελικό του Champions League. Χάτρικ τελικό Champions League για τελευταία φορά. Απίστευτο πραγματικά. Κόκκινη κάρτα. Χεστήκαμε. Δεν μας νοιάζει. De Bruyne εκτελεί. Ο Νάνα. Τέλος. Αυτό ήτανε, σηκώσαμε και το UEFA Champions League για 6η φορά. Ναι ρε παιδιά. Για 6η φορά και νομίζω συνολικά 10η φορά που σηκώνουμε το Champions League, κάτι τέτοιο. Πάμε να το δούμε τώρα. Όχι εδώ. Εδώ, στα τρόπαια. Ναι, έχουμε σηκώσει 10 Champions League. 1 με τον Ολυμπιακό, 2 με τη Feyenoord, 2 με την Bayern Μονάχου και 6 με την Manchester United. Και έχουμε πάρει 2 Europa League, 1 με τη Manchester United και 1 με τον Ολυμπιακό. Τέλος, τα πήραμε όλα, τα κατακτήσαμε όλα. Είμαστε πρωταθλητές Αγγλίας, είμαστε κυπελούχοι Αγγλίας, είμαστε super κυπελούχοι Αγγλίας. Είμαστε κάτι ένα άλλο κάτι champion εκεί με την Αγγλία και είμαστε και πρωταθλητές της Ευρώπης. Αλλά δυστυχώς αυτό ήταν το τελευταίο βίντεο από το tablet, αλλά μας άρεσε, like, subscribe, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.